Hallelujah.
Των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου Δεϊδόμε. Oh,
Υπότιτλοι AUTHORWAVE.
Αγνωσίας εν
πνεύματι. Yeah.
Και έρχεται το θυσιαστήριο Άγιο των Αγίων
και μίλησε Μωυσής πάντα όσα έλεγε από αυτόν τον ίδιο, ούτως επίλυσε και κάλυψε την εφέλτη στην ίδια μαρτυρίου και δόξη Κυρίου επί στη σκηνή. Και ούτε την ήθη Μωυσής εις ερθεί στη σκηνή του μαρτυρίου, ότι ευεστίασε επ' αυτήν την εφέλτη και δόξη Κυρίου επί στη σκηνή. Βασιλειό τρίτη στον άγνωσμα. Σοφία πρόσκομεν. Εγένετος. Κύριε Πατροκράτορα Θεός των Πατέρων ημών, Θεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε, ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγα ελέος σου, Θεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Thank you.
το κόσμο παρά του Κύριου επισώμεθα. Oh.
ελέησον ημάς ο Θεός, κατά το μέγελαιό σου Θεόμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου και Πατρός ημών Παϊσίου και πάσης ευθύμων αδελφότητος. Δεόμεθα υπέρ Υγείας και Θεοδοκίας Παναξίαν Φάλασσαν και Άγαπτον Χριστό του Υιού του Σώματος Παγίας Κράτος Νίκης Διαλογής Υιός Πύρας Ναυτών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετι δεόμεθα υπέρ ελέου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, των ενωρητών, επιτρόπων, συνδρομητών και αφιέρωτων του Αγίου Ναού τούτου και των δούλων αυτού. Δωρεπιτελούν Αγία, το πλαίσιο και πανηγυρικό, την μεταδούλων του Θεού, Ευαγγίσατε Μαντίες Μαρίας Συγγενών και Φίλων Αναστασίου Μαρίας Τέκνων, Εγγονών, Νομικής Αντωνίου Θεμελίνας, Νικολάς μετά του σύζυγου και τέκνων αυτών, Λεού Ιωάννου Μαρίας Παναγιώτου Μαρίας Σταύρου Αποστόλου, Δούλθεο Ελένης, Δήμητρας Ακελαρίου Θεμένας Πανορμίου Πετράνδας, Δήμητρας Σεβαστής Παναγιώτου, Δήμητρας Καλωτίνος Γεωργίου, Δούλθεο Γεωργίου Αναστασίας Βασιλείου Άνης Εμμανουέλ Σάβετ, Ιωάννου Ανδρέου Θεοφίλου Νικολάου Δέσποινας, γιέστε και βοηθείς περ' αυτόν, υπομέν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετι δεόμεθα υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν, πόλην και νησόν ταύτην, και πάσαν πόλη και χώρα να πόργεις, μούλη μου, σεισμού, καταπολισμού, γυρός μαχαίρας, επιτροπής αλλοφύρων, του πολέμου και πνευματιού θανάτου, υπέρ του ήλου ευμένου και διάλογου και γενέσμε, τον αγαθό και φιλάνθρωπο θεοδημών, του αποστρέφει και δεσκεδάσει πάσον γυρός του καθημών κινημένου, και ρίξεστε ημάς, εκ της επικειμένης δικίας αυτοαπηρής και ελέγξε ημάς. Thank you.
Πάρει αυτά. Όμως εμείς καλούμεθα να, σαν τις κάνει η Ορθόδοξη, να έχουμε μία εικόνα από όλες αυτές τις εικόνες του Επιοδιογράφους και ο Υμνωρός. Την ωραία εικόνα εκείνη, που παρθένες, που κοπέλες, αναμένες λαμπάδες, προπορεύονται. Στο μέσο, Ιωακήμ και Άννα χορεύουν. Και πίσω η Παναγία, Παρθένος Μαρία, Θεοτόκος, όπως είπε προηγουμένως ο Υμνωρός, πορεύεται στον ναό του Σολομώντος, πορεύεται για την εισέλθα για τον Αγίον, τύπου άπαξ το είναι αυτό αρχιερευσέμενε. Μπήκε όμως η Παναγία, την παραλαμβάνουμε τα χαρία σου, αρχιερεύς της αγάπης Άγια τον Αγίον, και εκεί μένει η Παναγία μέσα στα Άγια τον Αγίον. Ο δε Άγγελος Κυρίου την ταΐσει με θεία δύναμη, από πάνω από τους ουρανούς. Και μένει η Παναγία μέσα στον ναό, φάγια των Αγίων, μέχρι που ήρθε η ώρα εκείνη. Θα της πει ο Παλιστάτικος Γαβρίου, «Γέννε χαριτωμένη Μαρία, ο Κύριος μετά σου». Τι μεγάλο ευλογημένο καλό μας έκανε αυτή η Παναγία Παρθένος Μαρία. Καλό μεγάλο, διότι μας έκανε τον Χριστό στον κόσμο. Το δυνατή τροντή μας. Εκείνο ο οποίος είναι πάνω, τον βλέπετε πάνω στον τρούλο του ναού, ο οποίος τα πάντα επισκοπεί, τα πάντα βλέπει, τα πάντα κατέχει, τα πάντα γνωρίζει για τη ζωή των χριστιανών. Και μας καλεί σήμερα και της μητέρας της Παναγίας να δώσουμε, αγαπητοί αδελφοί, τρόπο ζωής. Ναι, τρόπο ζωής να δώσουμε κι εμείς, όπως οι παρθένοι με τις λαμπάδες, και εμείς δώσουμε αυτές τις λαμπάδες να προχωρήσουμε προς αυτό το κυρίο. Εκεί πραγματικά που είναι το αγιαστήριο του Αγίου Πνεύματος. Και του χάρη του Αγίου Πνεύματος, το λαό μέσα χαρίζει σε εμάς τα μυστήρια της Εκκλησίας μας. Ατρέψουμε καθαρή την καρδία, την ψυχή. Καθαρή ψυχή θα διάπτει την αμαρτία. Διότι από όλες τις αμαρτίες, αγαπητοί μου αδελφοί, θα είσαι πνευματικός. Θα πει το ανθρώπινο Θεό. Για σκεφτείτε,
αυτή η πόλη της Ναζαρέτ, Παρθένος Μαρία, στην οποία ήταν προβλεπτοί οι προφήτες όλοι, και ο Ισαΐας, και ο Δανιήλ, και ο Μαλαχίας, και όλοι οι προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης, είχαν προκαγγείλει ότι θα έρθει μία κοπέλα, αγνή κοπέλα, η οποία θα φέρει στον κόσμο το σωτιά Χριστό. Ήρθε αυτή η κοπέλα, ας είπα το μεγάλο καλό, φέρει στον Χριστό στον κόσμο αυτό, για να μας κηρύξει το φως αληθείας, το φως εκείνο το οποίο μας φωτίζει, μας αγιάζει, μας οδηγεί πάσα από την αλήθεια. Το θέμα είναι εμείς οι χριστιανοί, οι νεότεροι χριστιανοί τώρα, οι χριστιανοί ορθόδοξοι. Αυτό το μεγάλο μήνυμα το παίρνουμε. Θα γράψει ο Καγγέλια που θα πει ο ψαρεμοδός. Η ευτυχία σε το προήμιο, εμείς το αντιλαμβανόμεθα. Είναι το προήμιο της δικής μας αναστάσεως, αγαπητοί μου αδερφοί. Και ο Ιησούς Κύριος εδώ λοιπόν αυτό να σταυρωθεί και να στηθεί για την σωτηρή. Αυτό το μήνυμα πρέπει να πάρουμε με μια απόψη. Το μήνυμα της ζωής, της πνευματικής μας ζωής. Να γίνουμε και εμείς όπως οι Παρθένες και όπως ο Αναρίας, μέσα στον Αναρίο και την Παναγία, την Παρθένα Μαρία, η δε αγωνίζει στην Ολυμπιάδα με χορούς να τη φέρουμε στην Εκκλησία. Έτσι πρέπει να φέρουμε και στις χώρες μας και στην Εκκλησία και τι είναι να επιτέλου σήμερα. Ναι, με αυτόν τον τρόπο, με χαρά, με φως, με αγαλίαση, δυστυχώς. Τις φέρνουμε γυρές πολλές φορές, προβληματικές πολλές φορές και δεν καταλαβαίνω ότι όταν μέσα στην Εκκλησία μπαίνουν μέσα στη ζωή της σωτηρίας. Διότι ξέρετε, ο γάμος είναι μυστήριο, μέγα μυστήριο. Γι' αυτό μέγα μυστήριο κάνει οικογένεια, κάνει καλή την Εκκλησία. Κάνει η Εκκλησία εκείνη την οποία προείπε πραγματικά η Παρθένα Μαρία μέσα στο ναό του Σολομώντος. Και εμείς έχουμε τον Σολομώντας τον λαό σήμερα του Χριστού και μας καλεί ο Χριστός για τις Παναγίες μας και από τις εικόνες μας αδιάφορες, ναι αδιάφορες, το λέω και το τονίζω και το φωνάζω. Και εκεί και χειρότερο έρχονται μετά από δύο μήνες διαζύγιο. Τι κάνουμε, πού βαδίζουμε, ποια είναι η ζωή μας στον κόσμο αυτό, αγαπητοί μου αδελφοί. Έτσι ήρθαμε στον κόσμο αυτό. Να φτάσουμε σε αυτό το χάος και να στριλωθεί. Πού είναι οι οικογένειες σήμερα, οι σωστές οικογένειες. Πού είναι τα ζευγάρια τα σωστά σήμερα. Πού είναι οι νεαγίδες κοπέλες σήμερα με λαμπάδες καθαρές να αφήσουν την Εκκλησία. Λείπουν. Λείπουν. Όμως θα έρθει η μέρα που να φτάσουν. Όπως έγραψε ο Αδάμ και η Εύα που τα βγήκαν από τον παράδεισο. Τότε κατάλαβαν τον λάθος τους και έγραψαν πικρός. Και εμείς θα φτάσουμε μια ημέρα πικρά εάν ακολουθήσουμε την Εκκλησία του Χριστού. Την κυρία της εταιρείας μας. Αυτή η Εκκλησία πραγματικά για μας είναι κολυμπήθρα, αλλά πραγματική και αναγεννησιός μας. Με αυτά τα λόγια, αγαπητοί μου αδελφοί, σας καλώ να αλλάξουμε τρόπο ζωής και το λόγιο όχι σε εσάς. Σας ξέρω μια προς μια και ένα προς ένα. Υπάρχουν, θα βγει στο κύριο μου, ο κύριος μαμά και στο κοντά μου. Θα βγει στο κύριο μου αυτό. Και να γράψουν πολλές φίγουρες έξω. Γιατί θα ακούσουν κύριο μου να πούνε τι κάνουμε εμείς. Πού βαδίζουμε εμείς. Πού πάμε εμείς. Φέραμε χθες ένα σοφό δάσκαλο, φιλόλογο, αλλά θεολογία μετά θεολογία, ξύπνη θεολογία και μας μίλησε χθες πραγματικά και μας είπε τι πρίκα δίνε στα παιδιά σας, τι πρίκα δίνε στα παιδιά σας, τα χρήματα χάνουνε, σπίτια καταστρέφονται. Να, η σκέψη μας δυστυχώς θα είναι σήμερα και στη Μάνα Αττικής και στα περίπου της Αττικής. Πνιγήκανται οι άνθρωποι. Αυτά είναι πρόσφυγα κομμάτια. Να αφήσουν μια καλή καρδιά στον κόσμο αυτό, μια καλή ψυχή στον κόσμο αυτό. Πάρουν μια πρίκα πραγματικά χριστιανική, μια πρίκα ορθόδοξη. Ένα πρόσφυγα πραγματικά να φτιάξουμε μια νέα εκκλησία, μια νέα Ελλάδα, μια νέα πατρίδα, μια νέα Κάλλιος. Αλλά και μια νέα πατρίδα που αναλαμβάνω, η οποία υποφέρει σήμερα. Αυτά που ακούμε αγαπητοί μου αδελφοί σήμερα, η πατρίδα μας δεν είναι σωστά. Δεν είναι ορθά. Δεν είναι ορθόδοξη. Εάν έρθει σήμερα ο Ιωακήμ και η Άννα, οι χωράγοντες μπροστά στην Παναγία και πάνε στον ναό, θα μας πούνε τι χορεύετε εσείς, πού χορεύετε, τι χορούς κάνετε, χωρίς αμαρτίας, χωρίς καταστροφής θα μας πούνε σήμερα αυτοί οι Άγιοι, οι Ιωακήμ και οι Άννα. Γι' αυτό αγαπητοί αδελφοί, ας προσέξουμε λίγο τη ζωή μας. Θα είναι μια πνευματική ζωή, μια αγία ζωή, μια ζωή καθαρή από την αμαρτία. Και παραλαμβάνω και εγώ πάντοτε, τα ψώνια της αμαρτίας,
άλλος πνευματικός, χωρίς στον τρόπο τον Θεό, τα ψώνες αμαρτίας, οι αμαρτίες, είναι αυτές που μας καταστρέφουν δυστυχώς, που μας βγάζουν στον βούρκο μέσα της καταστροφής. Και αυτά τα θέλει ο διάβολος, γιατί μας εκπονεί ο διάβολος. Εάν δεν υπήρχε ο διάβολος, εμείς θα είμαστε διαφορετικά. Αλλά όμως είναι ο διάβολος για να μας αλλάξει πραγματικά, μας κάνει δικούς του. Αλλά εμείς όμως είμαστε χριστιανοί ορθόδοξοι. Και ζούμε την εκκλησία του Χριστού και θα ζούμε πάντοτε εάν έχουμε την ελπίδα μας σε αυτόν που είναι μπροστά μας, που είναι στον Χριστό, που είναι φως, ζωή και αλήθεια και στην Παναγία Μητέρα του, η οποία αγνή καθαρίνει και στον όσο είναι ο μόντος για να βγει ξεκάθαρη, να βγει με την αγκαλιά στο χέρι, όπως είναι η εικόνα εκείνη, βλέπει την εικόνα πάνω. Παναγία, με το βρέφος στο χέρι της, τα αγκαλιά της. Δεν είναι βρέφος, είναι ο Θεότοκος Ιησούς. Αυτό λέγεται και Θεοτόπος η Παναγία. Θεό και άνθρωπο είναι η Παναγία. Για εμάς ανθρώπους. Και αυτό λοιπόν μας προσέχει παραλαμβάνω. Και ο Θεός αγάπης για πληριών του Αγίου και του Χριστού της Παναγίας να μας φωτίσει πάντα στο καλό. Θα ήθελα να πω στην αγάπη σας σήμερα, κοντά μας έχουμε τον κύριο Διοικητή και τον στρατιωτικό μας. Γιατί είναι κοντά μας σήμερα? Γιατί η Εκκλησία, Ράσο και Χακή είναι ενωμένα ακόμα. Αυτά μείνανε ακόμα. Αυτά μείνανε στην πατρίδα μας ακόμα. Το Ράσο και το Χακή, ο στρατός. Ο οποίος ήταν ως άλλος εορτάζει. Εορτάζει την Παναγία. Οι πανέμοιες στρατιώτες που πλήσει και βρίσκονται. Κατά ξηρά, άρα τη θάλασσα, εορτάζουν την Παναγία, τη μεγαλόχαρη Παναγία. Γι' αυτό λοιπόν είναι κοντά μας σήμερα ο διοικητής και ο αξιωματικός. Για να μην συμπεριθμίσουν, θα ήταν και ο κύριος Σταξιδιώτης, ο κύριος Σταγματάκης, χαρακτηριστικός. Ένα νεαρό παιδάκι, έλεγε πάνω στο παιδί την ίδια και χάθηκε. Και ακόμα δεν το βρήκαν. Έλεγε την Αρχιεδόπουλο να πάει με τη μητέρα του, η οποία είναι δασκάλα εδώ πέρα. Δεν είναι το παιδί πάνω να το βρήκε την ίδια. Ο Θεός που είναι ηλία δεν ξέρει πού είναι. Αν το βρει και πάει πάνω τώρα. Ο στρατός μέσα στα βουνά, μέσα στις βροχές, μέσα στους αέριδες και να βρούμε για να βρει αυτό, αυτό το παιδί. Τέλος πάντων, εύχομαι χάρη στον Αγίου Θεού να το βρει το παιδί αυτό. Σας λέω ότι λοιπόν είναι ο στρατός. Και πρέπει να τιμάμε τον στρατό μας. Μην ακούμε τι κάνουν έξω, τι λένε έξω. Μην ακούμε. Ο στρατός για μας είναι στίγμα, αγαπητοί μου. Είμαστε λαός. Μακριά από το κέντρο. Και έχω απέναντί μας ένα προαιώνιο εχθρό. Είναι η αρκούδα, η οποία αρκούδα χυμάζει. Κάποια στιγμή θα βγει αυτή η αρκούδα και τότε τι θα γίνει. Τι θα γίνει. Και θα έχουμε εμείς τότε την δύναμη να εκπληκτήσουμε την αρκούδα. Διότι αυτή είναι η μυριάδα. Γεννάνε, γεννημονούν οι τουρκάνες και κάνουν παιδιά. Και εμείς τι κάνουμε. Τι κάνουμε. Χασαπιά τα νοσοκομεία μας. Χασαπιά, ναι, χασαπιά. Πόσα παιδιά, πόσες ψυχές σήμερα χάνονται από την Ελλάδα με τις εκτρώσεις. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να προσέξουμε αγαπητοί μου και αγαπητές μου. Αυτό είναι το μήνυμα της Παναγιάς μας. Σκαθαρότητας της Παναγιάς μας. Έμαθα αγνή, χριστιανή και καθαρή χριστιανή. Η χάρη λοιπόν του Αγίου Θεού και μετά πάμε την πρόεδρο του. Αμήν. Εις πολλάει την Δέσποτα. Νην να απολύεις τον δούλο σου Δέσποτα, τα το ρήμα σου εγκυρεί, ο τίθρονος Κύριος. Μες να μας ακουπάμε από το λαό, πότε θα πρέπει να δόξα λαό σου του Ισραήλ. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ο Θεός, Άγιος Κυρός, Άγιος Άγιος Αλέης Ωρήμα. Άγιος ο Θεός, Άγιος Κυρός, Άγιος Άγιος Αλέης Ωρήμα. Άγιος ο Θεός, Άγιος Κυρός, Άγιος Άγιος Αλέης Ωρήμα. Δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων αμήν. Παναγία Τριά, ελέησον ημάς. Κύριε η λάστη Ματίας ημών, δεύτερα σκόρσον ομοίας ημήν. Άγιε επίσκεψε και ίαζε τας ασθενίας ημών. Έρευκε το ονόματό σου. Κύριε λέησον, Κύριε λέησον, Κύριε λέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Άγιο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων αμήν. Πάτερ ημών ο έγκης ουρανής, αγιαστήτω το όνομά σου. Ερθέτω η βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης, των άρτων ημών των εμπειρούσιων, δώς ημίν σήμερον και άφεσ ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και ημί σαφίεμεν τις οφειλέτες ημών, και μη εις ενέγης ημάς πειρασμών, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εσύ η βασιλεία και η δύναμη σκέει δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, μην και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Amém.
στον άνθρωπο σωτηρίας τη προκύρησης. Ελάω του Θεού τρανός η Παρθένος δείκνεται και το Χριστό της φάση προκαταγγέλλεται. Αυτή και εμείς μεγάλο φόνο βοήσομε. Χαίρε της οικονομίας του Χριστού η επρίωση. Του πρωτοπρεσβυτέρου της Ιεράς Μητροπόλεως Λέρου Καλλιούλη και Αστυπαλέας. Επί 12 και 5 μήνες που είμαι εδώ στην Γκάλυμνο, το γνωρίζω τον πατέρα Μελίτωνα, τον παρακολουθώ και μάλιστα σηκώνει ένα μεγάλο σταυρό. Αυτός ο σταυρός ο μεγάλος πραγματικά για αυτόν είναι ευλογία. Γιατί η ευλογία αυτή είναι από τον Θεό. Ο Θεός πάντοτε δεν είναι, αγαπητοί μου αδελφοί, κάποια ταρακουνήματα, να πούμε έτσι, να καταλάβουμε πιο απλά, για να μας καλέσει πιο κοντά κοντά Του. Μας φέρει πιο κοντά στην αγάπη Του, στο έλεος και στην φιλανθρωπία Του. Έτσι λοιπόν, φέρει και ο πατήρ Μελίτων ένα σταυρό προσωπικό. Σήμερα όμως και η Εκκλησία, η εξαπλότητός μου, θα του δώσει ένα σταυρό, το σταυρό της Αληθείας. Το σταυρό εκείνο τον οποίο πάνω σταυρώθηκε ο Θεός Ιησούς από άπειρον αγάπη προς τον άνθρωπο, τον κάθε άνθρωπο, της κάθε εποχής, χωρίς διάκριση. Διότι ο Χριστός όπλησε πάνω στο σταυρό του, τα χέρια του, να ενώσει τα διεστώτα, να ενώσει γη και ουρανού, άνθρωπο και Θεό, χωρίς καμία διάκριση. Γι' αυτό λοιπόν και ο πατήρ Μελίτων σήμερα, χωρίς διάκριση, λειτουργεί το μέγα μυστήριο της Εκκλησίας μας, τη Θεία Ευχαριστία και τα άλλα μυστήρια της Εκκλησίας μας και εκείνα ιερατικά πράξη της Εκκλησίας μας με ταπείνωση και με αγάπη προς πάντα στους ανθρώπους. Διότι είναι πραγματικά ότι ο άνθρωπος είναι εικόνα Θεού και μέσα στην εικόνα του Θεού τον άνθρωπο πρέπει να μπει να τον βοηθήσει. Γι' αυτό κάνει. Γι' αυτό λοιπόν η Εκκλησία απεφάσισε ηρεμού. Που είναι το σταυρό του πρωτοπρεσβυτέρου και των πηγονάτιων και να προηγείται το ομοιοβάθμο του. Να προηγείται δηλαδή των άλλων ιερέων που δεν φέρουν αυτή ακόμα οφίτσια. Όσοι έχουν οφίτσια πάνε με τη σειρά. Όσοι δεν έχουν πάνε μετά από τον πατέρα Μελίτων. Πάτερ Μελίτων, ο Θεός μαζί σου και συγχαρητήρια. Πιάστο.
άξιος. Άξιος. Κέλευσον. Κέλευσατε. Κέλευσον δέσποτα Άγιε, τον ειν προσερχόμενον σοι. Στο όνομα του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Στο όνομα του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Του Πατρός και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Η ταπεινώδης ημών και αντιδάητος του Παναγίου και του Αγίου Πνεύματος προχειρίζεται έσαι προ το πεσβίδεο την αθημάς Ιεράρχη Τροπόλεως. Του Κυρίου δεηθόμεν. Δέσποτα Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ότι η γεροσύνη χαρισάμενος το γέννη ημών, της διάφτης του ανεάστεται τιμής την χάρη ημάς και εξάμενος, και αυτούς οι καθούς υπερβολαβείς καθιστάμενος, του ιερατικός διατάτην και διακονή τους υποδομικότητας λειτουργούς των μυστηριών σου, αυτός έβρισο τον ερφόν ημών με γείτονα, σε μόνη τη αναγκώτηση των αυτών του εντάχει ει αστέκομε δικαίου του λαού σου. Και καλόν υπόδειγμα τη μέρη των αυτών ενέστε καταξίμουσον. Και με τα λαμπία και εδού εν γύρι καλώ ενέστε των βίων εγκώτησον. Και πάντα σε εμά καραφό Θεό ενέστον. Ότι ει ο ζωτή σοφία και στην πάσα ειδήσει σου όλα του μόνου αμήν. Άξιο! Η Εκκλησιαστική Επιτροπή του Ιερού Ναού αποφάσισε ομοφόνος να του προσφέρει τον Σταυρό. Ως της θέλει ο πίσω μου ακολουθήν, απαρνησάς το εαυτόν και αράτω τον Σταυρόν αυτού και ακολουθεί τον. Άξιος. Άξιος. Άξιος, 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 άξιος. Yeah.
ημών, ο ευλογίζος πετράτους εν τη ερήμων και εξ αυτών δυθμιους άνθρωποντα εσάς, αυτός με τους άντους τούτους, των σύντων, των ίδων και των έλεων, και δεν η Αγία Εκκλησία ταύτη, εν την ίσου και πολύ ταύτη, κατά ξηράντα φλόγες πρατώ ημών, το σωμάτο ασφαλείας, και εις τον πόνο σου απάντες του τρομισμούς αγιασών και ευλόγησον, όλοι σου ευλογών και αγιάζουν και τρέχουν τα σύμπαντα της Θεού Θεός ημών, εις την οχοπέρα πατηγητοριό, το Αγίο Πνεύμα την ίδια εξώνα στον αιώνο. Ή το όνομα Κύριου Ευαγγελέων από του Ιγκαίους αιώνος, ή το όνομα Κύριου Ευαγγελέων από του Ιγκαίους αιώνος, ή το όνομα Κύριου Ευαγγελέων από του Ιγκαίους αιώνος, Κύριε Ρέισο, Κύριε Ρέισο, Κύριε Ρέισο, δόξα Τατή και Υιόν και Αγίο Πνεύματι, και ή και αείμι στους αιώνας των αιώνων, αμήν. Ευλογήσω τον Κύριον εν παντή καιρό, διαπαντός η αίμεσης αυτού εν το σπαθί μου. Εν το Κυρίο επενεθίζεται η ψυχή μου, ακουσάντωσαν, πραγείς και εφραχθήλωσαν. Μεγαλύνεν τον Κύριο συνεμή και υψώσουμεν το όνομα αυτού επί το αυτό. Εξεζήτησε τον Κύριο και την ψέ μου και εκ πασών των θυψιών με εξαντώμε. Προσέρθετε προς αυτόν και ποτίστητε και τα πρόσωπα ημών πήγαν σκυφθεί. Ούτως ο πτωχός υπέπραξε και ο Κύριος εισήκουσεν αυτού και εκ πάσω των θύψων αυτού έσωσεν αυτόν. Παρεμβάνει άγγελος Κύριου Κύκλου των φρουμένων αυτών και λύσετε αυτούς. Γεύσαστε και είδετε ότι Χριστός ο Κύριος, μακάριος αλλήλ, ως ελπίζει επ' αυτών. Φοβήθητε τον Κύριο πάντες οι άγγελοι αυτού, ότι ουκέστη η στέγημα της φοβουμένης αυτών. Ρούσιε κόγευσαν και πήγασαν, οι δέντες ζητούνται στον Κύριο, ούτε να το φύσετε παντός αγαθού. Ουσιμίδε κόρκευσαν και μήνασαν, οι δέες ζητούνται στον Κύριο, που και να το θύσουν δε παντός αγαθού. Ουσιμίδε κόρκευσαν και μήνασαν, οι δέες ζητούνται στον Κύριο, Χριστός αληθινός το εσημόν της πρεπής Παναχράντου, Ιθαναμό, Μαγιές αυτού Μητρός, δυνάμου του Ιησού Χριστάλου. Προστασία στον ημένο κουρανίον τύρνα, ενώ σωμάτων, και εσείς τιμή ενδόξου προ την προεδρόμου του Αρχιστού Ιωάννου. Τον Αγίον ενδόξου καλήν κομματήρων, τον Οσίου και Θεοκόρο Πατέρων ημών, Σάββατος καλήν ο Αθήμων, τον εκπαλέξει το δόντιο αλεπάσμο. Τον Αγίον και δικαίων των παντών, και Thank you.
Ευχαριστώ. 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 Παρέλθω, παρέλθω. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Τώρα στέλνωση δεσπότης. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Ντάνη, θα είμαι εδώ τη Δευτέρα. Ρωτάει για σένα με αμυγός. Θέλει καλά, να σε δει. Θέλει να σε δει. Ο Αγίου Νικολάου ο Θεός. Ναι. Ναι. Ναι, ναι. Να μιλήσω με αυτό. Ναι. Ωραία. Να είσαι καλά. Άναξε. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Thank you.